Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Μπορώ να σας φανώ σε κάτι χρήσιμος? Ο κύριος Ηλίας Ακίνδυνος. Ναι. Αν θέλετε εμένα προσωπικά να περάσετε την άλλη μέρα γιατί τώρα έχω δουλειά. Όχι, όχι, εσάς θέλουμε τώρα. Κοιτάξτε τότε. Αν είναι έτσι να φωνάξω τη γυναίκα μου, που είτε εγώ είτε η γυναίκα μου το ίδιο πράγμα. Είμαστε τόσα χρόνια μαζί, είτε πιάνω τον μπούτι μου, είτε το δικό της. Δεν αλλάζει κάτι. Κατερίνα, έρχεσαι λίγο. Να, ορίστε, η γυναίκα μου. Γεια σας, τι έγινε? Καλημέρα σας, κυρία μου. Πολύ βιαστικός είσαστε και εμείς θέλουμε να σας κάνουμε μια-δυο ερωτησούλες. Άμα είναι για 2 ερωτήσεις, σας ακούω. Πρόκειται για μια μαύρη σακούλα σκουπιδιών. Ρε Ηλία μου, τι τους κοιτάς τους ανθρώπους, άντε, πήγαινε τους μέσα, θα τα πετάξω εγώ τα σκουπίδια. Ελάτε μέσα, ελάτε, στην κουζίνα, να τους κεράσεις λίγο νεράκι, κανένα γλυκάκι, μην τους πας στο σαλόνι, είναι συμπέθεροι, μην ανησυχείς, άντε, πάω να τα πετάξω, άντε. Καθίστε, κύριε, καθίστε. Εδώ. Ναι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, από ό,τι θα έχετε ακούσει, έγινε μια ληστεία στην τράπεζα που είναι ακριβώς δίπλα στο μαγαζί σας. Δικό σας είναι το μαγαζί, έτσι? Ναι, δικό μας είναι. Τώρα δεν το δουλεύουμε εμείς. Το έχουμε δώσει και το δουλεύει μια Γερμανίδα στην οποία χρωστάμε. Όπως χρωστάμε όλοι οι Έλληνες στη Γερμανία. Χρωστάτε σε Γερμανία. Ναι, Σας ναι. δάνεισε με τόκο φυσικά. Τόκο, 2 φορές το κεφάλαιο τώρα, τι να λέμε. Αλλά να δεις πώς δουλεύει το χαλβά. Χάλια τον κάνει. Δηλαδή πιο χάλια και από τα υποβρύχια που μας στείλανε αυτά που γέρνουν τα. Στο θέμα μας, κύριε. Χάθηκε μία από τις σακούλες στην οποία έβαλαν οι ληστές τα λεφτά. Πολύ το φοβάμαι. Ορίστε. Χάθηκε, λέω, Ένας από τους συλληφθέντες λέει ότι την έκρυψε στον πάγκο του Εφημεριδοπόλη. Ο Εφημεριδοπόλης όμως δεν ξέρει τίποτα. Κάναμε έρευνα και στο σπίτι του και δεν βρήκαμε τίποτα. Το σκουπιδιάρι το ρωτήσατε? Ποιο σκουπιδιάρι? Το Θανάση. Ξέρουμε κανένα Θανάση. Εσείς, εκείνη την ημέρα, πού ήσασταν? Πού ήμουν? Στην υπηρεσία ήμουν. Γιατί ρωτάτε, κύριε? Έτσι, για να είμαι σίγουρος. Σας παρακαλώ, κύριε, καθίστε κάτω. Σας παρακαλώ. Εντάξει. Εσείς εκείνη την ημέρα που ήσασταν? Τι μέρα ήταν? Τι μέρα ήταν? Τετάρτη. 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 Εγώ την Τετάρτη δεν έχω υπηρεσία. Ο Εφημεριδοπόλης λέει ότι σας είδε. Μιλήσατε, πηγαίνατε στο μαγαζί σας. Εκείνη την ημέρα που είδα τον Εφημεριδοπόλη ήτανε. Ναι, μάλιστα. Εσείς δεν αντιληφθήκατε τίποτα? Κάποια ύποπτη κίνηση, κάποια σκουπιδοσακούλα? Και αν την είδατε, σε ποιανού χέρια την είδατε? Είναι ύποπτη κίνηση να δεις κάποιον με σκουπίδια να περπατάει. Όλη η Αθήνα με σκουπίδια στα χέρια είναι, κατάλαβες? Όλοι ψάχνουν να βρουν στα σκουπίδια. Θέλω να πω, βλέπεις έναν άνθρωπο με μια σκουπιδοσακούλα, δεν δίνει σημασία. Αν έχει 1 εκατομμύριο ευρώ μέσα, της δίνει σημασία. Της δίνεις ή την πετάς? Ορίστε. Χωράει 1 εκατομμύριο ευρώ στη σκουπιδοσακούλα? Τι είναι 1 εκατομμύριο ευρώ? 2.500 ή 5.200. Ή 200-500, 5.000 εκατοστάρικα και 8.050. Κάτω. Καλό. Είστε δυνατός στα μαθηματικά. Λογιστής είσαστε? Όχι, πυροσβέστης. Πυροσβέστης πού? Στο σταθμό της Παλίνης. Το Γιάννη τον ψηλό το ξέρεις? Πιο ψηλό. Το Καλαμπανίδα. Τον Καλαμπαρίδα.
Γιατί ξέρεις τον Καλαμπανίδα. Εγώ δεν ξέρω τον Καλαμπανίδα. Τι τον έχεις. Πρωτοξάδερφος ο Τι Καλαμπανίδα. λες τώρα, σοβαρά. Την Παναγία μου. Έλα ρε, με τον Καλαμπανίδα ήμασταν στα ψαχνά της Ευβοίας. Ξέρει τον Καλαμπανίδα, ρε. Στη φωτιά, τη μεγάλη ρε. Στη φωτιά δεν είναι η κορούλα μου στην κατασκήνωση. Πλάκα κάνεις. Τα είχαμε σώσει όλα τα παιδάκια. Εγώ τα έβγαλα όλα τα παιδάκια σου και αυλαδία από εκεί πέρα μέσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα του δώσεις πολλά φιλιά. Από τον Ηλία τον Ακίνητο. Σε περιμένει ο Ηλίας. Με συγχωρείτε για την ενόχληση. Πες του, ο Ηλίας λέει, έτσι κάνουνε Καλαμπανίδα. Άντε, γεια. Πού είναι η Κατερίνα. Ποιος είναι ο Καλαμπανίδας. Έλα ρε Κατερίνα, πού είσαι. Πήγα. Γιατί τέτοια κάψα, καλέ. Τι λες παιδί μου, έσκασα να πούμε, με κοψοχόλιασες. Πού είναι η σακούλα, πού την έβαλες. Την πέταξε, παιδάκι μου. Τι. Ναι, σε ένα σκουπιδιάρκο που έλεγε. Όχι ρε Κατερίνα, όχι. Δεν είδες ότι έχει χαρτιά δικά μου μέσα. Γι' αυτό την πέταξε στην ανακύκλωση. Ναι. Στην ανακύκλωση. Άρα την ανακύκλωση δεν την πήραν, κάτσε να πάω. Έλα εδώ βρε καημένε. Μπες μέσα να μου πεις και ευχαριστώ που σε έσωσα. Τι ευχαριστώ να σου πω, που πέταξε τη σακούλα μου στα σκουπίδια. Μπες μέσα. Τι κάνεις παιδί μου. Μπες μέσα. Τη σακούλα με 1 εκατομμύριο ευρώ. Τρελή είμαι. Τι λες ρε, τι είχε λεφτά μέσα η σακούλα. Όχι, δεν είχε. Πάμε μέσα. Πάμε μέσα. Μη μας ακούσουν. Χαζή με βρε. Με μια σακούλα ήσουν αγκαλιά μέρα νύχτα. Ακούω και ειδήσεις. Όλα τα βρήκαν εκτός από 1 εκατομμύριο. Κοιμόμασταν παρέα με 1 εκατομμύριο. Ποτέ δεν θα ξανασυμβεί αυτό στη ζωή μας. Ωραία, πες μου τώρα που τα έβαλες γιατί πρέπει να τα επιστρέψω. Θα επιστρέψεις 1 εκατομμύριο ευρώ. Ναι, γιατί αν δεν τα επιστρέψω θα την πατήσει ο καημένος εφημεριδοπόλης. Να, καημένη Ηλία, πήγες να κάνεις μνημόσυνο με ξένα κόλληβα. Κηδεία θα κάνουμε αν δεν τα επιστρέψω. Καημένος ο Σωτηράκης καπούτ. Είσαι σίγουρος ότι θέλεις να τα επιστρέψεις. Τι λέμε τόση ώρα. Μπράβο, βρε Ηλία μου, σε είχα παρεξηγήσει. Εσύ άλλα έλεγες. Για ληστείες έλεγες, για ρηφιφή έλεγες. Δεν θα συνεννοηθούμε. Εδώ πρέπει να ξανασυστηθούμε νομίζω. Χαίρο πολύ. Ηλίας. Άρε καημένε Σωτηράκη. Στο πορτπαγκάζ του αυτοκινήτου είναι. Ο καημένος ο Σωτηράκης. Η σακούλα, παιδί μου. Σήκω όμως, να πας στη σακούλα πίσω, γιατί θα βρούμε στην ίδια σακούλα τον καημένο το Σωτηράκι κομματάκια. Έλα. Μόνο τις 3 δόσεις της Γερμανίδας δεν μπορούμε να πάρουμε πίσω. Πού να τις τα πάρεις αυτήν εσύ. Τις τα πήρα, μην ανησυχείς, όλα είναι μες στη σακούλα. Ψέματα. Αλήθεια. Πήρες εσύ από τη Ναι, Γερμανίδα. πήρα. Έλα, Να σήκω. σου πω κάτι, εσύ είσαι πάρα πολύ Ναι, πονηρή είμαι. και το έχω καταλάβει τώρα στην κρίση. Ναι, το μπράβο. καταλαβαίνεις. Άσε με, βρε. Πήρε από τη Γερμανίδα τα λεφτά, βρε. Πήγαινε από τη Γερμανίδα τα λεφτά. Αυτός δεν θα γίνει ποτέ του πολιτικός. Αφού επιστρέφει σακούλα με λεφτά. Μου λες τι θα πούμε τώρα στην Αριάδνη. Ότι και οι δυο τους παππούδες είναι νεόπτωχοι. Βρε Ανούλα μου. Άστα Ανούλα μου. Με λες Ανούλα μου. Μην κοιτάς που δεν λέω τίποτα. Απλά κάνω ένα μικρό διάλειμμα γιατί είναι δύσκολη κατάσταση. Δεν την έχω ξεχάσει την Ξανθόψυρα. Ωραία, μπορούμε να επικεντρωθούμε στη δύσκολη κατάσταση. Προσπαθώ να επικεντρωθώ στη δύσκολη κατάσταση. Τι θα πω του παιδιού, πώς θα το πάρω από το ιδιωτικό. Θα υποστεί σοκ. Το σοκ το έχουν ήδη υποστεί τα ιδιωτικά, που έχουν αδειάσει και βάζουν θρανίο παραθρανίο τα παιδιά να φαίνονται γεμάτα. Τέλος πάντων, Δημήτρη, μου λες τι θα κάνουμε χωρίς λεφτά. Την προσευχή μας. Να εγκριθεί η αίτηση. Ποια αίτηση. Ποια αίτηση. Α, δεν σου είπα. Δεν μου πες. Για βίζα, για Αυστραλία. Η Αυστραλία. Στην Αυστραλία να πας μόνος σου, αγάπη μου, έτσι. Να κάνεις και το καγκουρό αν θες. Άρε Σωτηράκη. Γεωργίας, τι έγινε, όλα εντάξει. Εγώ πάντως τις επέστρεψα τις δόσεις μου, τις μοναδικές που πήρα. Φράου Καταρίνα με κατατόρμαξε. Πώς. Μου είπε για τους ληστές ότι πρόκειται για ψήρα κακοποιών και ότι αν δεν πάρουν πίσω τα λεφτά τους όλα απειλούν να μας σκατώσουν. Να μας σκατώσουν. Είναι όλοι εντάξει, ο Δημήτρης είναι εντάξει. Α, τώρα κατάλαβα. Ωραία το χειρίστηκε η Κατερίνα, ναι. Τα επιστρέψατε τα λεφτά. Προσπαθώ αγάπη μου, αλλά δεν με αφήνετε. Ακόμη! Γεωργίας, γλίγορα. Αυτοί δεν αστειεύονται. Είναι μεγάλη επιπλοκότητα να πάρετε λεφτά από εγκληματίες. Το έχουμε ξανακάνει, έχουμε ξαναπάρει λεφτά από εγκληματίες. Αλήθεια. Ναι. Πότε? Α, το ξέχασες. Πριν από μερικούς μήνες. Ποιος μας δάνεισε. Η τοκογλυφία τι νομίζεις, δεν είναι έγκλημα. Εκτός κι αν σε έχουμε κάνει σαν τα μούτρα μας. Έγινες ευαίσθητη και φοβάσαι μην πάθουμε και τίποτα. Σαν τα μούτρα σε δεν θα γίνω ποτέ. Ιδιότ. Σιγά μην γίνεις.
Αν τα ακούσει ένα συνδρομένο, εγώ πιστεύω θα της αρέσει και θα τα βάλει τα λεφτά για το CD. Πού πας ρε μικρέ τυμπανιστή, εδώ ο κόσμος καίγεται και ο Κωστής χτενίζεται. Άσε, μπαμπά, εσένα δεν σου μιλάω. Μου έχεις τάξει τα πάντα. CD, συναυλίες, αφήσεις και στο τέλος μου δίνεις να μην πω τι μου δίνεις. Παιδιά, πάμε μέσα να στήσουμε τα όργανα. Γιατί να μην κάνουμε τη συναυλία εδώ έξω. Ναι, ρε, εδώ και 2 άτομα να μαζευτούν θα κάνουμε μπούγιο. Ναι, θα μου κάνετε τη χάρη. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να πάτε μέσα στο μαγαζί. Όχι στη ΣΤΟΑ, δεν θέλω στη ΣΤΟΑ. Καλά, εγώ άμα τον είχα αυτόν πατέρα, τον είχα σκοτώσει. Ναι, ενώ εγώ αν σε είχα κόρη θα σε είχα βασίλισσα νομίζεις. Ναι. Λοιπόν, εδώ μπαμπά, ο χώρος είναι κοινόχρηστος, εντάξει. Άμα θέλουμε χορεύουμε, άμα θέλουμε τραγουδάμε, ό,τι θέλουμε κάνουμε. Είναι κοινόχρηστος ο χώρος. Ο χώρος είναι κοινόχρηστος, αλλά εσύ είσαι άχρηστος. Εντάξει, θα κάνεις αυτό που σου λέω. Θα πάτε μέσα. Έλα ρε, το έχουμε ξανακάνει. Έχει και έκο. Ναι, αλλά και εκεί μέσα έχει μπρίζες για τα ταούλια. Άντε. Ηλία, Αλλά πώς σου φαίνεται το κάκτος? έκτακτος, ωραίος. Και εγώ την έπαθα, δεν είναι κάκτος, αλό είναι. Χαίρομαι πολύ, Ηλία. Αχ, Πρόσεχε. Ήρθα να δείξω στην Άντζελα το πιο περιζήτητο φυτό της ερήμου. η έρημος είναι μέσα στο κεφάλι σου. Άντε, πήγαινε να της το δείξεις, πήγαινε. Ναι. Άντε. Πάρε τα λεφτά και φύγε. Γιατί όσο τα κοιτάς και με γαϊμό τα μελετάς, θα σε πάνε και δεν θα τα φας. Guns N' Roses το κάναμε. Ω, Χριστέ μου. Πού είναι αυτός τώρα, μου λες? Αργεί. Γιατί αργεί? Ποιος? Ο Ηλίας. Α, τώρα που πες Ηλίας, για κάτσε, θέλω να σου πω κάτι. Βρήκα κάτι πολύ φτηνά εισιτήρια για το Λονδίνο. Εδώ, όσο ήταν να βοηθήσω, βοήθησα. Σωσμό δεν έχετε. Λέω να πάω στο Λονδίνο, που είναι και εκτός ευρώ. Τα δεδουλευμένα θα τα πάρω, έτσι. Πουλάω και το σπίτι στο Παγκράτη. Τι θα το κάνω αφού θα ζω στο Λονδίνο? Μήπως το θέλεις, θα σας κάνω καλύτερη τιμή. Μα τι λες? Την αλήθεια. Μητέρα, τα άμαθες? Τι έγινε? Ο άντρας μου. Φεύγει. Α, και αυτός? Αν πάει Μελβούρνη ή Σίδνεϊ, καλά θα είναι. Φυσικά προτιμώ το Σίδνεϊ γιατί έχει και την όπερα και ο συναπής σου δίνει κάτι. Αλλά αν πάει στη Γερμανία, τι θα γίνει? Γκασταρμπάιτερ. Είναι καλό αυτό? Τι ακούω, Παναγία μου? Μητέρα, φεύγει σου λέω, φεύγει στην ξενιτιά. Λες να ξενιτευτεί και ο Ηλίας μου? Μην ανησυχείς, αυτόν για πιο κοντά τον κόβω. Ή κορυδαλό, άντε μέχρι το δεύτερο κούφια η ώρα που τα ακούει. Κούφια! Κούφια. Αλόι. Λοιπόν, Άντζελα, εδώ σε μένα. Αυτό εδώ που βλέπεις. Μέσα σε 2 χρόνια από 1 έχεις 10. Από 10, 100. Από 100? 1000. Έτσι. Από 1000? 10.000. Αυτό είναι, το έχουμε. Ναι, συγγνώμη, τι 10.000. 10.000 φυτά που θα τα φυτέψει, μωρέ. Έξω από το τροχόσπιτο νομίζει. Δεν μας κάνει τη χάρη, ρε, παλικάρι. Όχι, λοιπόν, όχι. Νοικιάζουν κτήματα ελληνικού δημοσίου σε πολύ συμβολικό ενίκιο σε άτομα που έχουν πτυχίο Ιαπωνικής σχολής. Τι έχουν τα άτομα? Πτυχίο! Εντάξει, κοντά είναι. Και ποιος θα τα πληρώνει όλα αυτά? Ενίκιο, φυτά, λιπάσματα, νερά, κόψιμο, επεξεργασία, μεταφορά. Εσύ. Συγγνώμη, εσύ τι, έχεις βγάλει καμιά Ιαπωνική σχολή που τα ξέρει αυτά η Άντζελα? Εγώ τόσα χρόνια στα Θρανία δεν μου περνούσε από το μυαλό καν αυτό. Εγώ ήθελα να ξέρω εσύ τόσα χρόνια στα Θρανία αν σου πέρασε και τίποτα από το μυαλό. Όχι, παιδιά, ξεφεύγουμε από το θέμα. Λοιπόν, Άντζελα, εδώ σε μένα. Πρέπει να χρηματοδοτήσεις αυτήν την πολύ κερδοφόρα επιχείρηση. Αλόι. Ξέχασες βέβαια να βάλεις και το λάδωμα που θέλει η φαρμακευτική εταιρεία για να πάρει το φάρμακο του γεωπόνου και όχι του ανταγωνιστή του, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα πάρω ή μάλλον δεν θα δώσω. Μου φτάνει που μου φορτώσατε αυτό το κελεπούρι. Αυτό το κελεπούρι μόνη σου μας το πήρες. Και καλές δουλειές να έχεις. Γιατί χρωστάτε σε όποιον μιλάει ελληνικά και γερμανικά. Έχετε ακόμα δικαστήρια που εκκρεμούν εις βάρος σας. Πότε θα γίνουν αυτά? Καλά, τα δικαστήρια στην Ελλάδα μετά από 15 χρόνια γίνονται. Μάλιστα. Δηλαδή, άμα σας κάνω μήνυση, πότε θα πάρω πίσω τα λεφτά μου? Με μπράβους ή χωρίς? Γιατί έχει μια διαφορά. Τέτοια διαφθορά. Όχι, πάλι ξεφύγαμε από το θέμα. Λοιπόν, Άντζελα, πρέπει να ρίξεις λεφτά στην καλλιέργεια. Το είπε και η κυβέρνηση. Πρέπει να ξαναγίνουμε αγρότες. Συγγνώμη, τι να ξαναγίνουμε αγρότες? Πότε ήμουν εγώ αγρότης για να ξαναγίνω πάλι? Εμείς είμαστε γεωπόνοι, παύλα, ηχθειοκαλλιεργητές, παύλα τραγουδιστές. Παύλα, πάρε τα λεφτά και φύγε. Γιατί όσο τα κοιτάς και με καημό τα μελετάς, θα σε φάνε και δεν θα τα φας. Αμάν! Ναι, αλλά τώρα το κάναμε σαν τη βολάνη μου, έτσι. Όχ. Τόσο χάλια τραγουδούς.
γουδούσαμε. Χάλια τα γουδούσατε, αλλά δεν ήρθανε για σας ευτυχώς. Έλα στη δουλειά μας τώρα. Γεια, τι γίνεται? Λυπάμαι πολύ, αλλά μόλις κλείσαμε. Αύριο θα χαρούμε να σας εξυπηρετήσουμε, αλλά τώρα φεύγουμε. Φεύγετε, κυρία Άντζελα Κρούγκερ. Πώς ξέρετε το όνομα μου? Παρακαλώ, ακολουθήστε μας στο τμήμα. Βαβάς? Γιατί, τι έκαναν πάλι, Θεέ μου, δεν τους αντέχω. Ποιος δεν αντέχετε? Τους ακίνδυνους. Είναι επικίνδυνοι. Ποιος έμπλεξε πάλι? Εσείς. Δανείζετε χρήματα με τόκο. Παρακαλώ, περάστε στο τμήμα. Ορίστε. Υπάρχουν έγγραφες καταγγελίες ότι ασκείτε τοκογλυφία. Παρακαλώ, περάστε. Τι θα πει ασκώ τοκογλυφία? Ποιος σας είπε? Αυτή η οικογένεια ήταν στα πρόθυρα της χρεοκοπίας, έχαναν το σπίτι τους. Μιλήστε κι εσείς. Εγώ τους βοήθησα, εγώ τους έσωσα. Μπα, θα μας σώσετε κιόλας. Σας παρακαλώ, περάστε στο τμήμα όργανο, πάρτε. Πού καλέ Πάρτε. Έλα, έλα, ξένοι και ντόπιοι γίναμε όλοι οι ίδιοι. Έλα, τοκογλύφες όλοι. Όχι. Σας παρακαλώ, περάστε. Περάστε, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Κωστής, ενημέρωσε σε παρακαλώ τον δικηγόρο μου. Σας παρακαλώ. Τον που έβαλε να μας πάρει το σπίτι του πρώτου Μα τι γίνεται, άνθρωποι με λεφτά και τους βάζουμε μέσα. Έλατε, 10.000 σπιτά έχουμε εδώ. Έχουμε καλλιέργειες. Τι έγινε τώρα? Λοιπόν, παρόλη την κρίση και την καντεμιά που μας κυνηγάει, έχω να σας πω ένα πολύ καλό νέο. Ξανά είσαι έγκυος. Πολύ καλό. Θα γίνει επιτέλους η έκθεση φωτογραφίας μου. Μπράβο σου. Ορίστε, Δημητρή, η αδερφή σου θα κάνει βερνισάζ. Είναι τώρα σωστό να λείψει από την βερνισάζ της αδερφής σου? Λοιπόν, πρώτη φωτογραφία στην έκθεση θα μπει μία δικιά μου προφίλ δίπλα στην αλόη του Περικλή. Να δώσουμε και ένα μήνυμα στους Έλληνες. Έχουμε. Τι έχουμε? Οικογένεια και παραγωγή. Σε ποια χώρα υπάρχει το καλύτερο εργασιακό περιβάλλον, ας πούμε, για να είναι οικονομολόγος στις μέρες μας? Στο σπίτι σου. Στο σπίτι σου και μόνο στο σπίτι σου. Είναι ο καλύτερος χώρος για όλες τις ειδικότητες. Ο Κωστής μας. Γεια σου, Ανά. Πλάκα κάνω. Πλάκα κάνει. Ο Κωστής μας δεν είναι άνεργος? Τον βλέπεις να ξενιτεύεται? Σωστά. Εσύ ρε Κωστή, τι θα κάνεις? Θα ψάχνεις εδώ για δουλειά? Προς το παρόν θα πάω στο δικηγόρο της Άντζελας. Εγώ πάλι έχω μια απορία. Όταν πιάνουν τον τοκογλύφο, τα λεφτά του τα επιστρέφουμε με το ληστρικό τόκο ή χωρίς? Πιάσανε κι άλλους τοκογλύφους? Γεμίσαμε πια. Δεν το έμαθες? Συλλάβανε την Άντζελα χθες. Και άκου τώρα γιατί. Για τοκογλυφία. Ήμαρτον, Παναγία μου. Ζουαζιλάνδη. Θα πάω να ψάξω στο ίντερνετ να δω αν υπάρχουν δουλειές στη Ζουαζιλάνδη. Πάω. Κωστή, αυτός θα πάνε να τη βγάλει από τη φυλακή και θα πετάξουν για Ζουαζιλάνδη. Κωστή, ξύπνα και τρέχα, ξύπνα και τρέχα. Ζουαζαλούντι, είπες πας. Ζουαζιλάνδη. Δεν κατάλαβα. Λογαριασμό θα σου δώσω? Ναι, λογαριασμό θα μου δώσεις. Γιατί άμα θα πας μόνος σου. Το πολύ πολύ να πάρεις μαζί σου και την Άννα. Θα κάνω ό,τι συμφέρει την οικογένεια. Την οικογένεια τη συμφέρει να εξαφανιστείς μόνος σου ή μήπως δεν θα πας μόνος σου? Μπλα. Θα την βάλουνε μέσα και εμείς ακόμα θα το συζητάμε. Α, ώστε αυτό ήθελες, δεν θα σε αφήσω. Δεν σε αφήνω. Δεν σε αφήνω, λέμε. Δεν σε αφήνω, λέμε. Και εγώ θα πάω να βρω ένα δικηγόρο που να βγάζει διαζύγια. Τι διαζύγια, Βρανούλα μου, τι ακούω? Γιατί ποιος άλλος παίρνει διαζύγια εδώ μέσα? Λοιπόν, ακούστε να σας πω κάτι. Πέρασα από όλα τα στάδια. Έκανα το βλάκα. Θύμωσα, έκλαψα, χτυπήθηκα, αλλά μέχρι εδώ. Ήρθε ο καιρός να κοιτάξω κι εγώ την Άννα. Ναι, έτσι είναι, αλλά να το ξανασκεφτείς, Ανούλα μου, να το ξανασκεφτούμε όλοι μαζί. Να σου πω, μην πας στο δικό μου δικηγόρο. Γιατί? Γιατί σου βγάζει αμέσως το διαζύγιο. Ούτε να το ξανασκεφτείς δεν σε αφήνει. Κατάλαβες? Να το ξανασκεφτείς. Να, βλέπεις την Αλεξάνδρα πως το μετάνιωσε. Ποιος το μετάνιωσε? Ποιος το μετάνιωσε, ρε? Πέταξε τον άχρηστο και το μετάνιωσε κιόλας. Σοβαρά μιλάς? Να με κι εγώ. Όχι. Καλημέρα. Που θα ζήσει και πολλά χρόνια, θα μας τάψει και όλους ο Καντέμις. Λοιπόν, φαρμακοβιομηχανίες, καλλιτικά, τρόφιμα, μπαίνει παντού. Λίγο πότισμα θέλει και έχει άμεση απόδοση. Μισό λεπτό γιατί θα τρελαθώ εγώ εδώ πέρα. Πέστε μου κάτι, η πόρτα του σπιτιού από εδώ δεν είναι? Ναι. Ωραία, αυτός δεν μπήκε από εδώ.
Κατέβηκε από εκεί. Πού κοιμήθηκες εσύ, ρε? Μαζί μου, σε νοιάζει? Με την έγκυο γυναίκα μου, σε νοιάζει? Άστον, βρε Ηλία μου, άστον αυτόν. Άλλες βλακίες τώρα έχουν προτεραιότητα. Προτεραιότητα έχει ότι δεν έχουμε μία, ρε, γι' αυτό θέλει να νοικιάσει και αγρούς. Εμείς θέλουμε να γίνουμε αγρότες. Σε νοιάζει? Και δεν χρειάζεται και να νοικιάσουμε. Έχουμε. Έχουμε! Στην Πινακοκεφάλα 2 αγροτεμάχια. Με κλίση. Με κλίση! Τι έχετε, βρε, αφού σας τα πήρε όλα η εφορία. Σε νοιάζει? Όχι, μπαμπά μου, δεν κατάλαβες. Αυτά είναι στο δικό μου το όνομα. Μου τα πέρασε ο παππούς μου κατευθείαν. 24 στρέμματα.Όπο, 24 στρέμματα λόι. Περικλή. Τι? Βγαίνει το διαζύγιό μου. Ναι. Και εμείς φύγαμε για Πινακοκεφάλα. Τέλεια. Όπα, ποιοι φύγαμε? Φύγαμε, βρε χαζούλα μου, φύγαμε. Λοιπόν, πάμε πάνω. Έχω καταπληκτικές γόβες για τους αγρούς. Αυτό είναι υπέροχο, πάμε. Έλα. Μπλέκουν τα πράγματα, Ηλία μου. Μπλέκουνε πολύ άσχημα. Τι μπλέκουνε, ρε, δεν τον ακούς τον κεφάλα. Θέλει να την πάρει την έγκυο να την πάει στην Πινακοκεφάλα. Και τι σε νοιάζει σένα? Αφού έχει κλείσει. Θα τσουλήσει. Περιμένω, μου είπαν ότι θα με πάνε στον ανακριτή. Καλά, και πού κοιμήθηκες? Στο κρατητήριο? Όχι, με άφησε ήμουν εδώ, στο γραφείο του όλο το βράδυ. Όλο το βράδυ. Ποιανού? Του διοικητή εδώ σε πέρα σου λέω. Καλά, όλο το βράδυ και αυτός που ήταν? Στο πλευρό μου κατώσε το χέρι. Δημήτρη, τι λες, έχω το πόνο μου, όταν πας στον ανακριτή ακούς. Τι θα κάνω? Και εγώ τώρα το έμαθα, γι' αυτό ήρθα αμέσως, όποτε μπόρεσα. Ο δικηγόρος μου που είναι? Δεν ξέρω. Ποιες είναι οι κατηγορίες? Το κογλυφία. Το κογλυφία? Εσύ το κογλυφία? Γιατί απορείς τόσο? Ναι, σωστά. Ποιος είναι ο κατήγορος, μπορείς να μου πεις? Θα τον ανακαλύψω και θα μου το πληρώσει πολύ ακριβά. Ναι. Παρακαλώ, ο κύριος. Τι το κάναμε εδώ μέσα, κοσμικό σαλόνι? Δεν είναι κοσμικός, είναι ο Δημήτρης. Ναι, γεια σας. Δημήτρης Ακίνδυνος. Είμαι συγγενής. Ήρθα να μάθω ποιες είναι οι κατηγορίες. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα στα αστυνομικά τμήματα, κύριε. Υπάρχουν και τα κανάλια, αν θέλουμε να βρούμε το δίκαιο μας. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να μάθουμε τις κατηγορίες. Ορίστε. Ορίστε, νέοι άνθρωποι με την αμυλή στο στόμα. Ορίστε. Ορίστε, κύριε. Θα μάθετε αμέσως τώρα. Γιατί κατηγορείστε. Δικό σας είναι το μαγαζί, έτσι? Ναι, δικό μας είναι. Τώρα δεν το δουλεύουμε εμείς. Το έχουμε δώσει και το δουλεύει μια εταιρεία στην οποία χρωστάμε. Όπως χρωστάμε όλοι οι Έλληνες στη Γερμανία. Χρωστάτε σε Γερμανία. Σας δάνεισε με τόκο φυσικά. Τόκο, 2 φορές το κεφάλαιο τώρα, τι να λέμε. Αλλά να δεις πώς δουλεύει το χαλβά. Χάλια το κάνει. Δηλαδή πιο Όχι χάλια. χάλια. Αυτό περιέχει μια αλήθεια. Καταλάβαμε τώρα. Δάνειζε με τόκο η κυρία. Τον προσήκοντα. Εδώ όλη η χώρα βγήκε στις αγορές να δανειστεί. Αλλά τις αγορές όμως δεν τις κλείνουν μέσα, δεν τις κλείνουνε. Έλα, αρχίσαμε τα αχ και τα βαχ. Έλα, για ετοιμαστείτε για τον ανακριτή. Μισό λεπτό. Εσείς? Εγώ, ναι. Ναι, ποιος είστε, κύριε? Συγγνώμη, εγώ είμαι ο αραβωνιαστικός της κοπέλας. Να τη χαίρεστε. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, δεν χρειάζεται να πάτε στον ανακριτή γιατί δεν υπάρχει λόγος. Τι να πεις και εσύ, καημένε. Προσέξτε με λίγο, αυτό το χαρτί είναι από την εφορία, είναι από το πόθεν έσχης του πατέρα μου. Εδώ μέσα λέει ότι τα λεφτά που χρωστούσαμε στην τράπεζα, βασικά όχι εμείς, ο γαμπρός μου, είναι το 1/3 του σπιτιού, ήταν γονική παροχή στην αδερφή μου. Τα έδωσε η Άντζελα ως συγγενής, ως αραβωνιαστικιά μου. Μάλιστα. Μπράβο η Άντζελα. Πού το Άι Βασίλης να ήταν, Ναι. Παντρευόμαστε. Παντρευόμαστε. Παντρευόμαστε, οπότε είπε να βοηθήσει την οικογένεια του άντρα της. Δηλαδή, εμένα. Καλά. Και ο κύριος? Ο αδερφός μου. Ο αγαπημένος μου αδερφός. Α, ωραία οικογένεια. Ωραία οικογένεια, λαμπρά. Δεμένη οικογένεια. Ναι, δεμένη σαν γροθιά, κύριε αστυνόμε, σαν μπουκέτο. Και 2 μπουκέτα μη σας πω. Οπότε, με αυτό το χαρτί δεν ευσταθούν οι κατηγορίες και οπότε ο ανακριτής δεν θα μας παραπέμψει. Εσένα ειδικά θα σε παραπέμψει για στραβωμάρα. Μεγάλη στραβωμάρα, για να μην πω τίποτα άλλο δηλαδή. Και πότε παντρεύεστε, είπαμε? Το συντομότερο. Πολύ σύντομος.
Σήμερα, αύριο. Μεθαύριο. Καλώς. Περιμένω το χαρτί, Διότι χωρίς το χαρτί δεν υπάρχει γάμος, άρα δεν υπάρχει και συγγένεια. Και οι κατηγορίες παραμένουν. Πάμε, αγάπη μου. Εσείς θα παρουσιάζεστε κάθε 2 μέρες εδώ, σε μένα. Και εσείς, προσέξτε βγαίνοντας, η πόρτα δεν είναι πολύ ψηλή. Άμε στο καλό τώρα. Άμε στο καλό. Πρώτη φορά μου κάνουν τέτοιο κομπλιμέντο. Αυτό που ακούσατε. Τι ακούσαμε, παιδάκι μου? Θα παντρευτείς την Άντζελα. Να σου πω, μας δουλεύετε όλους εδώ μέσα. Καλά, μην φανταστείτε τίποτα σπουδαίο. Σε κάνα δημαρχείο, μετά κάνα ταβερνάκι, εμείς και εμείς. Παιδάκι μου, εσείς δεν είχατε χωρίσει. Ναι, ρε μαμά, χωρίσαμε και τώρα παντρευόμαστε. Τόσοι και τόσοι επώνυμοι χωρίζουνε, παντρεύονται και μετά ξαναχωρίζουνε. Πάρ' τον Ρίτσαρντ Μπάρτον. Και πά τον πάω. Στην Ελίζαμπεθ Τέιλορ. Πόσες φορές χωρίσανε και ξαναπαντρευτήκαν. Σωστό είναι αυτό. Δεν μου λες, ρε εσύ. Γιατί δεν την άφησες ρε στη φυλακή να σαπίσει, να αποσυντεθεί και να καταλήξει? Τι λες, ρε μπαμπά, έναν άνθρωπο έχουμε με λεφτά. Θα τον αφήσω στη φυλακή? Δεν μου λες κάτι, ρε εσύ. Όταν τον πιάνουν τον τοκόγλυφο, εμείς που του χρωστάμε τόκους, δεν παραγράφονται οι τόκοι? Βρε παιδάκι μου, αυτή η Άντζελα δεν φλερτάριζε με τον αδερφό σου μέχρι πρότινος. Εντάξει, αδερφός μου είναι, μωρέ. Ξένος άνθρωπος είναι, το αίμα μου. Σιγά τώρα πια. Εντάξει. Τι λέει καλέ αυτό? Τι λέει αυτό? Σε ποιον έμοιασε αυτό? Στη γυναίκα του Πασχάλη. Δεν μου λες, δεν υπάρχει κάποιος τρόπος, κάποιος να την απελάσει αυτήν, ναι? Πώς να παρελάσει, ρε μαμά, τώρα, αφού είναι από Γερμανία η κοπέλα? Τι, να ντυθεί καραγκούνα? Τι λες, παιδάκι, τι βλακίες λες? Τι πίνεις, παιδί μου? Νερό από τη βρύση. Κωστή μου, μπράβο σου. Συγχαρητήρια. Η ώρα η καλή. Ευχαριστώ, Άννα μου, ευχαριστώ. Φίλια, να μου κάνεις μια ξαδερφούλα για τον Ηλία τον μικρό. Δεν τον αντέχω. Δεν τον αντέχω. Άλλος καμιά παραγγελία, τίποτα? Κωστή μου, εγώ θέλω τη γνώμη σου για κάτι. Σκέφτομαι να μην αγοράσω φόρεμα, να ράψω καλύτερα. Εγώ θα ράψω το στόμα μου, να μην πω τίποτα βαρύ. Λοιπόν, πάμε εμείς τώρα, Κηφισιά. Κηφισιά μαγαζιά. Γεια σας. Άντε, καλό δρόμο. Γεια σου, Λουκία μου. Λοιπόν, εγώ το βρίσκω καταπληκτική ιδέα. Καταρχήν, αυτή να την ξεχρεώσετε αποκλείεται. Άσε που δεν ξέρει τι έχει. Κωστή μου, πολύ σε εκτίμησα. Μπράβο με την ευχή μου, βρε. Η ώρα η καλή. Ευχαριστώ, Λουκία, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, μην αγχωθείτε, έτσι. Χαλαρά. Κι εγώ τζινάκι θα βάλω. Χαλαρά. Τι κάνουμε, Ηλία? Τι να κάνουμε, αφού θέλει να βάλει τζινάκι, να βάλει τζινάκι. Δεν του βάλουμε φράγκο με το ζόρι. Δεν το πηγαίνει κιόλας, σαν χελιδόνι θα είναι. Ζουρλομανδία θα του βάλουμε. Αυτό θα του πάει περισσότερο. Ένα τέτοιο θα βάλω κι εγώ. Παναγία μου, τι είναι αυτό, θα βρέχει. Πω. Απίστευτο όμως. Δεν το φανταζόμουν ποτέ ότι μια ψεύτικη δήλωση που έκανα στην εφορία θα με έσωζε κάποτε από τη φυλακή. Το μόνο ψέμα που μου βγήκε σε καλό. Όπως το είπες, ψέμα, γιατί ούτε τότε ήθελες να τον παντρευτείς, ούτε τώρα. Μπράβο όμως. Πώς το σκέφτηκε, πώς θυμήθηκε ο Κωστής τη δήλωση. Ο Κωστής έχει μυαλό τελικά. Έχει τις δυνατότητες. Αν στρωνόταν στη δουλειά θα μπορούσε να τα καταφέρει. Μέχρι και δικηγόρος θα μπορούσε να γίνει. Σε ακούει ο ουρανός και βροντάει. Δικηγόρος εδώ, ούτε κυπουρός δεν μπορεί να γίνει. Μην το μειώνεις όμως. Το μειωμένο δεν το μειώνεις. Είναι σπουδαίο αυτό που κάνει. Και ο Κωστής δεν έχει περάσει λίγα. Κατάπιε όμως τον εγωισμό του για να με σώσει. Για μένα το κάνει. Για μένα. Ναι, να του στήσουμε και άγαλμα στο Σύνταγμα. Καλά πλάκα μου κάνεις. Να σου πω, Άντζελα, έλα βρε αγάπη μου να φύγουμε μαζί για έξω. Οι δυο μας. Ναι. Και ο άντρας μου. Ποιος άντρας πλάκα μου κάνεις, τι εννοείς, τι είναι αυτά που λες. Α, κατάλαβα. Θα περνάσουμε την Άντζελα τους χειμώνες στη Γερμανία και με την Άννα τα καλοκαίρια στην Ελλάδα, Ωραίο πρόγραμμα. Μπράβο, Δημήτρη. Αν παντρευτείς τον Κωστή, εγώ και εσύ τέλος. Ενώ αν δεν τον παντρευτώ, έχουμε προοπτικές. Θα φύγουμε οι δυο μας έξω και θα λέμε ιστορίες από την Ελλάδα στα εγγόνια μας. Δημήτρη, ξέρεις κάτι, νομίζω πως έχεις δίκιο. Ναι, ωραία, πάω να πάρω τα εισιτήρια. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Το άλλο που είπες. Εγώ και εσύ. Τέλος. Πάω στον άντρα μου. Παντρεύομαι, δεν το πιστεύω, παντρεύομαι.
Έλα, τελειώσατε τη ζάχαρη. Παντρεύομαι, λέω. Α, ναι. Και όχι όποια και όποια. Την κόμενα τη φραγκάτη. Θα αράξεις, φίλε. Θα φοράς παντόφλα ντάζ και ρομπίτσα τυρκουάζ. Και θα γράψεις και στίχους. Ναι, καλά, λες τόσα χρόνια στη βιοπάλη να ξεκουραστώ κι εγώ λίγο, Όντως, αν είναι να μην δουλεύεις και αυτή να στα κουμπάει, εγώ πάσω. Όχι, Χρυσά μου, θα δουλεύω σκληρά. Θα δουλεύω στο καλβατζίδικο. Γιατί πρέπει να δικαιολογήσω και τα μαύρα από τα συντήκια της συναυλίας, έτσι. Πολύ μ' αρέσει αυτό που σαν χώρα αλλάζουμε τρόπο σκέψης. Και η Άντζελα θα αναλάβει τις πληρωμές και τα ρέστα. Θα δίνει και ρέστα. Όχι, ρε, και τα ρέστα και τα υπόλοιπα. Οι Γερμανοί θέλουν να επενδύσουν πάνω μας. Θέλουν οι Γερμανοί να επενδύσουν πάνω σε σένα και σε μένα. Όχι, θέλουν να επενδύσουν πάνω σε μένα και σε μένα. Και θα ξαναγίνουμε μια αγαπημένη οικογένεια. Ναι, πες το μας τώρα κι αυτό, ότι παντρεύεσαι από έρωτα. Βέβαια από έρωτα παντρεύομαι, δεν κατάλαβα αυτό που λες. Εσύ δεν ήθελες ρε να την ξεχάσεις και έλεγες Νοχαλούλου. Έλεγα Νοχαλούλου, τώρα λέω Νοχονολούλου. Τι σας νοιάζει εσάς? Αυτή δεν σου κάνε τα νεύρα κρόσια, δεν στα φόρεσε. Στα φόρεσε. Δεν πιστεύω να το κάνεις αυτό από κόντρα στον αδερφό σου. Τι λέτε μωρέ τώρα, κόντρα, γάμος από κόντρα γίνονται αυτά τα πράγματα. Εγώ την Άντζελα την αγαπούσα και να πω. Τι? Και την αγαπάω. Alrighty then. Σήμερα γάμος γίνεται σε ωραίο περιβόλι. Σήμερα αποχωρίζεται η μάνα από την κόρη. Ο γιος είμαι, Έλα, βροχή είναι, δεν είναι σεισμός. Ή Μάρτον. Ναι. Μάλιστα. Κατερινόλα μου! Γύρισες, Ηλία μου! Τι γίνεται, αγάπη μου, ήρθε κανένας σήμερα από το σπίτι? Όχι, γιατί, περιμέναμε κανέναν? Όχι, αλλά ρωτάω μήπως ήρθε κανένας. Όχι, δεν ήρθε. Μάλιστα. Εσύ, πώς είσαι? Καλά είμαι. Και αν δεν γινόταν ο γάμος του Κωστή μας, θα ήμουν καλύτερα. Και αν ο Δημήτρης μας δεν έφευγε μετανάστης, θα ήμουν ακόμα καλύτερα. Και αν η Ανούλα δεν κάνει αίτηση διαζυγίου, τότε δεν το συζητάω. Και αν βρίσκαμε και λεφτά να πληρώσουμε τη ΔΕΗ, τότε γλέντια θα έκανα. Ηλία μου, θες καφέ? Παλιά γύριζα στο σπίτι για να ξεκουραστώ. Τώρα γιατί κουράστηκα. Greek beauty. Η Γερμανίδα δεν έχει μπέσα. Είναι παιδί μου πολύ μπαμπέσα. Τι τραγουδιά είναι αυτά, έλα, stop. Πάμε δημαρχείο. Παίζουμε δημαρχείο. Παίζουμε δημαρχείο. Όχι, παιδιά, για τις άδειες, πώς σας κάνω εγώ εσάς παρέα? 10 και 40. 1 και 20 λόγο. 10 και 40 είναι οι καφέδες. Συγγνώμη, τραγουδάμε στο μαγαζί σας και θα πληρώσουμε κιόλας? Φυσικά, θα πληρώσετε. Αλλά έχουμε να πάμε και σε γάμο. Δεν νοιάζει εμένα. Εγώ δεν τον ήπια καν τον καφέ. Δεν ενδιαφέρει. Τι λέει, εμένα μου δίνουν 500 ευρώ στην επαρχία να πάω να πιω ποτό στο μαγαζί τους και εσύ τώρα τι μου λες τώρα? Και εμένα τόσα μου δίνουν, είμαι και slick beach. Έλα, σε παρακαλώ τώρα μην μπλέξεις μαζί μου, δεν με ξέρεις. Δεν με ξέρεις ποιος είμαι. Δεν με ξέρεις. Έχει και ύφος. Έχει και ύφος. Κοίτα ρε, κάτι ξεφτύλες θέλουν και γάμους. Άιντε παντρεύομαι, θα με ζητήσεις και λεφτά, τραγουδάω μες στο μαγαζί σου, κάνω τη χάρη. Τέσσερις τείχους έχει ένα κτίριο. 4. Τους 2 τους έσκαψε. Ο ένας είναι η πρόσωψη. Ο άλλος είναι αυτός. Ωραία. Επιχείρηση. 4ος τείχος. Και ποιος είναι αυτός τώρα εμένα που με θαυμάζει τόσο πολύ? Ηλία μου, Έλα, πριν κάνεις το οτιδήποτε θα με ρωτήσεις πρώτα, έτσι? Ναι, γιατί δεν σου έχω εμπιστοσύνη? Ναι, αγάπη μου, άμα είναι να κάνω κάτι, πρώτα σε σένα θα το πω. Μπράβο, μωρό μου. Μπράβο, αγαπούλα μου, μπράβο. Τι έγινε, καλέ? Η φωνή μου καθαρίζω λίγο. Χριστέ και Παναγία.
Λουκία. Τι κάνεις εκεί, καλέ? Τίποτα, θα δεις. Συγγνώμη, παρακολουθώ. Λουκία, αφού είναι υπόλοιποι, φώναξε τους μου. Παιδάκι μου είναι ο Μπρόσναλτ εδώ, στο βυθό της θάλασσας. Άσε με να δω τι γίνεται. Αγάπη μου, γύρισες. Ναι. Μου φωνάζεις και τη μαμά σε παρακαλώ. Μαμά! Ναι. Κάτσε. Έχει και ένα κινεζάκι, παιδί μου, με τεσσάρκωση του Βούδα. Λύσαξες, μπα. Τι έπαθες, ρε Άννα? Τίποτα, μια χαρά είμαι. Ο Κωστής μας είναι εδώ. Ο Κωστής. Τι έγινε, η μαμά μου. Κάτσε. Δεν πειράζει που δεν είναι εδώ. Θα κάτσουμε εμείς εδώ, οικογενειακά. Δεν μ' αρέσει αυτό, προετοίμασέ με. Εγώ είμαι πάντα προετοιμαστός. Λοιπόν. Κάτσε, παιδάκι μου, τελειώνει. Άσε με να το δω. Άστο, Λουκία μου, θα δούμε κάτι καλύτερο. Άστο. Δεν το πιστεύω. Όχι αυτό. Πάλι παπούτσια αγόρασες? Όχι. Δηλαδή το σκέφτηκα, αλλά μετά το ξανασκέφτηκα και βρήκα κάτι καλύτερο. Κάτσε λίγο να... Ρε Άννουλα, ξανασκέψου το, γιατί ο φακός είναι άτιμο πράγμα. Άλλα βλέπεις κι άλλο σου εμφανίζεται στο τέλος. Έχεις δίκιο. Το σκέφτηκα και αφού το ξανασκέφτηκα αποφάσισα. Τελικά δεν θα κάνω αίτηση διαζυγίου. Θα μείνεις παντρεμένος μαζί μου μέχρι τον αιώνα τον άπαντα. Έτσι το σκέφτηκα. Δεν μπορώ άλλο πια. Άρα μητέρα, περιμένετε! Τι να περιμένω, βρε. Τι να περιμένω, βρε. Ή μάλλον θα περιμένω. Άστο. Έχει δίκιο. Θα περιμένω τον Κωστή να του δείξω τις φωτογραφίες. Μην χάσει κι αυτός ο δύσμυρος όλη τη μέρα στο δημαρχείο. Αμαρτία είναι. Και μετά ξέρεις τι θα κάνω. Θα πάω και θα αγοράσω την πιο ακριβή γόβα που υπάρχει. Ναι. Με την κάρτα. Όχι στο ίδιο σημείο, μελανιές. Όχι, έχει δίκιο. Εσύ, Άννα. Γιος που είσαι. Παπα. Το σκότωσες τώρα, ναι. Όχι, Άννα. Θα πάω, σε εκτιμάω, δεν είναι πράγμα αυτό. Να τρέξεις με αυτό το ξέπλυμα. Από εδώ και από εκεί. Ηρεμήστε για όνομα του Θεού. Ήθελε να με αποχαιρετήσει. Δεν μπορεί σε αυτό το καταραμένο σπίτι ούτε ένας άνθρωπος να σε αποχαιρετήσει. Δώσ' με ένα μαντίλι, μητέρα. Είναι συγκινητική η στιγμή. Δεν έχω και πάνω μου, βρε. Ποιος θα σε αποχαιρετήσει, ρε. Ποιος, ρε. Μόνο παιδί δεν κάνατε. Είσαι τρελός. Φτούσου, ρε. Φτούσου. Στον μπαμπά. Θα τα πω στον μπαμπά. Μπαμπά. Ήρεμα λίγο, έλα. Μπαμπά. Μπαμπά. Αντούλα. Μη χτυπήσεις. Μη χτυπήσεις. Μπαμπά, έλα κάτω, θέλω να δεις. Βρενούλα μου, μην τα σκαλίζεις τώρα αυτά. Από εδώ και μπρος να δούμε τι γίνεται. Ναι. Προσφορές κάνουν συνέχεια. Λοιπόν, ο άντρας μου με απατάει και έχω αποδείξεις γι' αυτό, μπαμπά, ακούς? Ναι, βέβαια. Θέλω να δεις αυτό που είδα κι εγώ. Εννοείται. Όχι εννοείται. Αυτές εδώ οι φωτογραφίες είναι τραβηγμένες σήμερα το μεσημέρι. Θα τις τυπώσω, θα τις κάνω αφίσες και θα τις κολλήσω σε όλη τη γειτονιά. Αυτό να κάνεις πολύ καλό είναι, πάρα πολύ. Δεν τα λέτε μεταξύ σας, να δω κι εγώ τι γίνεται. Σε καλύπτει ο μπαμπάκας σου. Όχι, Άννα, θέλω να σου πω κάτι. Η Άντζελα κι εγώ. Η Άντζελα κι εσύ. Πρώτο όνομα το κορίτσι μας. Ναι. Δεν έχουμε τίποτα πια. Όχι. Γιατί με στεναχωρείς έτσι? Να σου πω. Εσύ διαζύγιο δεν πρόκειται να πάρεις, τελεία και παύλα. Θα μείνεις παντρεμένος μαζί μου μέχρι τη Δευτέρα παρουσία. Ηλία, είσαι μέσα? Εδώ είμαι. Ηλία, τι κάνεις? Σκέφτομαι. Σκέφτομαι και μ' αρέσει και ο τρόπος που σκέφτομαι. Αχ. Άρα τι δουλευταρού γυναίκα έχω εγώ, τι δουλευταρού γυναίκα. Χαίρομαι που ήρθες και εγώ ήθελα να σου μιλήσω.
Και εγώ θέλω να σου μιλήσω. Λοιπόν, για το γάμο τι θα χρειαστούμε? Ληξιαρχική πράξη γέννηση και των δυο, παράβολα 15 ευρώ, να δημοσιεύσουμε σε μια εφημερίδα την αγγελία του γάμου, μια υπεύθυνη δήλωση που θα μας δώσουν να συμπληρώσουμε όταν πάμε τα χαρτιά στο Δήμο, τα στοιχεία των ταυτοτήτων μας, κάτι κάνουμε στο ληξιαρχείο και αυτό είναι όλο. Ναι. Πολλά είναι. Πολλά. Να σου μιλήσω? Τι, θα τα κάνει η μαμά μου, μωρέ, μην αγχώνεσαι. Ναι, θα τα κάνει η μαμά, αλλά πρώτα πρέπει να μιλήσουμε. Τι θες, για να νηφικό, θες να βάλεις νηφικό? Εγώ στο κάνω, γαμπρός είναι το, αλλά εγώ λέω να βάλουμε τζινάκια, μωρέ, και οι δύο. Μπορείς μια στιγμή να συγκεντρωθείς για να σου μιλήσω? Άντε, πες, φαγώθηκες πια. Τι έγινε? Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Σου είμαι υπόχρεη για αυτό που κάνεις για μένα παρά τη δική μου σκιά συμπεριφορά. Εντάξει, σιγά. Φέρθηκα πολύ εγωιστικά. Εντάξει, το έχετε αυτό εσείς οι Γερμανοί. Το έχουμε. Να σου πω, μην αγχώνεσαι, όλα καλά θα πάνε. Εγώ θα συνθέτω, εσύ θα είσαι στην παραγωγή, δεν θα μας πιάνει κανείς. Θα πάμε Ευρώπη, Αφρική, Αμερική, Ασία, θα γίνει χαμός. Θέλω να το σκεφτείς πάρα πολύ καλά. Θέλω να είσαι πολύ σίγουρος για αυτό που πας να κάνεις για μένα. Δεν πατρευόμαστε από έρωτα. Αλλά? Από καλοσύνη. Γιατί έχεις την καλοσύνη να με σώζεις από τη φυλακή. Για μένα θυσιάζεσαι. Εντάξει, δεν είναι και θυσία αυτό, ρε Άντζελα, τέτοιες θυσίες κάθε μέρα να είχα. Κωστής, μην προσποιείσαι τον παραπάνω. Υπεράνω. Είναι σπουδαίο αυτό που κάνεις. Και ξέρω ότι είναι σκληρό για έναν άντρα να πατρευτείς κάποια και να μην την έχεις, να κάνεις ένα άσπρος γάμος. Λευκός. Σου είμαι διαβίου ευγνώμων. Παρ' όλα αυτά, μήπως πρέπει να ειδοποιήσω και μάινε παπά, Ευκαιρία ψάχνει. Ορίστε που έμπλεξες, τα λέει, μέχρι και γάμο πρέπει να κάνεις για να ξεμπλέξεις. Να μου κουβαλήσει και γκέρτον. Αυτός θα είναι ο γάμος του Καραγιώζη. Αυτό ξαναπες του. Όχι. Δεν θα με καταπιέσουν. Φεύγω. Θα πάω στο loft. Πρέπει να συγκεντρωθώ και να αποφασίσω. Τα διαδικαστικά θα τα αναλάβεις εσύ, Κωστής. Δεν είμαι σε θέση. Βέβαια. Τα διαδικαστικά εγώ. Κωστής, είσαι ο σωτήρης μου. Πάλι καλά που δεν με είπε και Δημήτρη. Δημήτρη. Σωτήρης. Κωστή και λέω Δημήτρη. Λοιπόν, περίμενα να φύγει για να σου πω. Άσε με ρε πατέρα, δεν έχω καμιά όρεξη. Τι να μου πεις, ότι κάνω λάθος? Ότι κάνω λάθος εγώ. Και όχι μία. 2 φορές έκανα λάθος. Λοιπόν, είναι απλά τα πράγματα. Το μαγαζί αυτό έχει 4 τοίχους. 4. Εγώ νόμιζα 3. Ναι, και αυτός εδώ τι είναι? Εδώ, πρόσωψη. Λοιπόν, τους 2 τους έχουμε σκάψει. Ένας έμεινε. Μπαίνουμε, παίρνουμε τα λεφτά και τη στέλνεις από εκεί που ήρθε. Ποια? Ποια λέει? Ποια έφυγε τώρα, ρε? Αυτή που θες να παντρευτείς, να αντισώσεις κιόλας. Άσε με ρε πατέρα, να σου πω, δεν έχω καμιά όρεξη. Θες να γκρεμίσεις τείχους, γκρέμισε τείχους. Θες να γκρεμίσεις το τετράγωνο, γκρέμισε τα όλα. Άμα είναι να νιώσεις καλύτερα, άσε να μένω. Κάτσε ρε Κωστάκη, χρειάζομαι χέρια. Πού πας? Κωστάκη. Εσύ με το καρό! Κάνε παιδιά να δεις χαΐρι. Μας αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Πρώτη φορά τρομάζει άντρας που με βλέπει.